μπορείτε να ξεκινήσετε όποτε θέλετε. Καλώς ήρθατε στο Πάρταλιός. Ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα ιδιαίτερο. Για τη συγγραφή. Για τη δύναμη που έχει το χαρτί και το μολύβι να αποτυπώσει συναισθήματα και να μας κάνει να ξεπεράσουμε, να λειτουργήσει ως διέξοδος για τις καθημερινές μας δυσκολίες. Έχω μαζί μου τον πιο κατάλληλο άνθρωπο, όπως λέω κάθε φορά, αλλά όχι τυχαία, για να μιλήσει για αυτό το θέμα, τον Γρηγόρη. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαι μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ, Σοφία, και εγώ για την πρόσκληση και είναι χαρά μου που είμαι εδώ και θα μιλήσουμε σήμερα. Είσαι, όπως είπα, ο πιο κατάλληλος. Και... Δεν ξέρω αν είμαι ο πιο κατάλληλος, αλλά σίγουρα έχω μια εμπειρία πάνω στο θέμα. Στο επιβεβαιώνω. Ναι, και θέλω να μου πεις και το λόγο που πιστεύω ότι είσαι. Σου πετάω την μπάσα. Κοίταξε, θα μιλήσουμε σήμερα για τη συγγραφή ως διέξοδο στην καθημερινότητα. Εγώ αυτό που μπορώ να εισφέρω και με πολύ χαρά θα το κάνω και να κάνουμε μια πολύ ωραία συζήτηση είναι ότι για μένα η συγγραφή λογοτεχνίας, γενικότερα, αλλά ιδίως λογοτεχνίας, υπήρξε στη ζωή μου ένα σταυροδρόμι που με άλλαξε και μου έδωσε διέξοδο σε καταστάσεις και σε διαχείριση του χρόνου, δηλαδή σε διαχείριση των συναισθημάτων μου. Εγώ έχω ένα νομικό background, έχω δουλέψει πολλά χρόνια σαν δικηγόρος, είτε στον ιδιωτικό τομέα, είτε στο δημόσιο, στο νομικό συμβούλιο του κράτους. Πριν από αυτό είχα γράψει αρκετά νομικά βιβλία, 4 νομικά βιβλία, περίπου 25-30 άρθρα επιστημονικά, αλλά κάποια στιγμή συνειδητοποίησα, ενώ αυτά διαβάζονταν από ένα νομικό κοινό και είχαν μια σημασία και μια αξία επιστημονική, συνειδητοποίησα ότι αυτό το κοινό στο οποίο απευθύνομαι είναι στην πραγματικότητα πολύ μικρό και σαν ένα πολύ σοβαρό μεν και ουσιαστικό, αλλά κάπως στεγνό θέμα. Στεγνό από συναισθήματα, στεγνό από, ναι, από προσωπικά βιώματα. Οπότε είχα όμως την εμπειρία της γραφής. Έγραφα νομικά κείμενα, έγραφα νομικά βιβλία. Το 2021 όταν ήρθα στο Στρασβούργο, δεν έγραφα ακόμα λογοτεχνία. Την επόμενη χρονιά, το 2022, ξαφνικά βρέθηκα με περισσότερο χρόνο στα χέρια μου. Η ζωή μου είχε αλλάξει. Δεν βρισκόμουν στο περιβάλλον της Αθήνας, όπου είχα πολύ περιορισμένο χρόνο. Ήμουν εδώ που είχα πολύ περισσότερο χρόνο και τότε ξαφνικά βρέθηκα αντιμέτωπος με μια κατάσταση του πώς να διαχειριστώ αυτό το χρόνο μου. Το να γράψω λογοτεχνία ήταν και ένας τρόπος διαχείρισης και του χρόνου, να εμπλουτίσω το χρόνο μου, να κάνω κάτι δημιουργικό, αλλά κυρίως πάνω απ' όλα, γιατί το χρόνο σου μπορεί να το γεμίσει με πολλά πράγματα, να εκφράσω προσωπικά βιώματα, συναισθήματα, να δοκιμαστώ σε κάτι καινούριο, γιατί οι προκλήσεις είναι πάντα σημαντικές στη ζωή. Δεν είχα καμία εμπειρία στην γραφή στη λογοτεχνία. Ήμουν πάντα ένας καλός αναγνώστης λογοτεχνίας, διάβαζα αρκετά, δεν ήμουν και βιβλιοφάγος, αλλά διάβαζα. Δεν είχα όμως εμπειρία στη συγγραφή της λογοτεχνίας. Και έτσι ξεκίνησε το 2022 περισσότερο σαν συγγραφικό παιχνίδι. Το 2022-2023 γράψαμε μαζί με ένα φίλο μου, τον Σπύρο Παπαλέξη, το μυθιστόρημα «Η Μάσκα», που εκδόθηκε περίπου 2 χρόνια αργότερα, 1,5 χρόνο αργότερα από τις εκδόσεις Πνοή. Ήταν ένα συγγραφικό παιχνίδι, ξεκινήσαμε γράφοντας εναλλάξ κεφάλαια και στην πορεία αυτό κατέληξε να είναι ένα μυθιστόρημα το οποίο μας ικανοποιούσε, μας άρεσε και είπαμε γιατί όχι να μην το δημοσιεύσουμε. Ξεκίνησε λοιπόν επομένως η συγγραφή σαν παιχνίδι και έγινε μια πλήρης απασχόληση, μια πλήρης ενασχόληση. Στην πορεία, επειδή αυτό το πράγμα μου άρεσε, αποφάσισα να κάνω και ένα ατομικό έργο, μια συλλογή διηγημάτων που την έγραψα λίγο αργότερα, το 2023-2024. Εκδόθηκε το 2026 πρόσφατα με τον τίτλο «Το Μήνυμα» και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, να σου πω την αλήθεια, γιατί βλέπω ότι η συγγραφή ήρθε για να μείνει, δεν ήταν ένα παραδοτικό στίγμα στη ζωή μου. Ήρθε, μου έδωσε πράγματα και έκτοτε μου έδωσε και μια καινούργια ταυτότητα, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω να πλατιάζω. Καθόλου. Σε ακούω με πολύ προσοχή και αυτό δεν λέω, σε διακόπτω. Ναι. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι προέκυψε από μια ανάγκη που ναι, είχες. Ακριβώς. Αρχικά, όπως είπες, ένα τεστ, ένα παιχνίδι για να δεις πώς αποτυπώνεις τα δικά σου συναισθήματα μέσα από τη συγγραφή. Και κατέληξε σε μια βαθύτερη ανάγκη έκφρασης γενικότερα. Ακριβώς. Σωστά. Ναι, ακριβώς. Και μου έδωσε και μια ταυτότητα με την έννοια ότι μέχρι πρότινος ήμουν ένας άνθρωπος που είχε τη νομική του ταυτότητα, ήταν ένας επαγγελματίας των νομικών. Τώρα ξαφνικά, γιατί η συγγραφή σε βάζει σε ένα νέο κόσμο. Δεν είσαι πια αναγνώστης, είσαι και συγγραφέας, συναστρέφεσαι άλλους ανθρώπους που γράφουν, τους βλέπεις παρουσιάσεις βιβλίων, τους βλέπεις στους εκδοτικούς οίκους, συναντήσεις επιμελητές βιβλίων. Μου άνοιξε ένα καινούριο κόσμο, ένα καινούριο κόσμο ανθρώπων που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν λέω αν είναι
σημαντικότερος ή περισσότερο ή λιγότερο σημαντικός, πάντως είναι κάτι νέο. Σου άνοιξε ένα νέο δρόμο και αυτό είναι ένα νέο ορίζοντα, μια καινούργια ταυτότητα με αυτή την έννοια που μου αρέσει, οπότε τώρα αυτή πλέον την ακολουθώ. Και έρχονται και νέα βήματα σε αυτή την κατεύθυνση. Ήρθε για να μείνει δηλαδή, καταλαβαίνω, σε μένα. Το μικρόβιο έχει σχολήσει βαθιά. Ναι. Πώς, μίλα μας αν θέλεις για την ταυτότητα που λες. Τι βγήκε από μέσα σου, ποια ταυτότητα του Γρηγόρη αποτυπώνει στα βιβλία. Ναι, κοίταξε. Αυτό σχηματοποιείται σιγά σιγά. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνεις. Όταν έγραψα το πρώτο βιβλίο, συνειδητοποίησα ότι είχε ένα βαθιά εσωτερικό χαρακτήρα. Μιλάει για το θέμα της αυτογνωσίας. Έτσι και ήταν ένα βαθιά εσωτερικό βιβλίο που εξερευνούσε τα συναισθήματα και τις σκέψεις του ήρωα, γραμμένο σε πρωτοπρόσωπη αφήγηση. Στο δεύτερο βιβλίο μου, στο Μήνυμα, ήταν ένα βιβλίο το οποίο μιλούσε πολύ για τα συναισθήματα και για την ανάγκη μας επαφή με το συναίσθημα. Είχε βέβαια διάσπαρτα κοινωνικοπολιτικά μηνύματα και στοιχεία, αλλά ο βασικός του πυρήνας ήταν το συναίσθημα. Ήταν επομένως πάλι ένα εσωτερικό βιβλίο. Βλέπω δηλαδή ότι η ανάγκη μου όταν γράφω είναι να στρέφομαι προς τα μέσα. Είχες κάποιο βίωμα συγκεκριμένο το οποίο σε όθησε? Πάμε λίγο πίσω, να το κάνουμε αντίστροφα. Κοίταξε. Είτε θετικό είτε αρνητικό. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι όταν ξεκίνησα να γράφω υπήρχε ένα συγκεκριμένο γεγονός που με έκανε να αρχίσω. Σίγουρο είναι ότι δεν ήταν ξένος στο περιβάλλον μου. Ο πατέρας μου είναι και αυτός συγγραφέας πολλών ιστορημάτων, πολύ καλύτερός μου, έχει πάρει και κρατικό βραβείο στην λογοτεχνία ο άνθρωπος. Αλλά πέρα από αυτό, δεν αρκεί κάτι να μην σου είναι ξένο, πρέπει να σου είναι και οικείο, να νιώθεις και εσύ καλά με αυτό. Όταν άρχισα λοιπόν να το δοκιμάσω, ήταν κάτι που το ένιωσα οικείο, μου άρεσε. Μετά έχεις το ερώτημα πάντα, όπως όλοι μας, όταν δοκιμάσεις το οτιδήποτε. Εάν είμαι καλός σε αυτό, έρχεται το ερώτημα. Εκεί σιγά σιγά άρχισαν μήνα με το μήνα, χρόνο με το χρόνο, να νιώθω μια κάποια εμπιστοσύνη στον εαυτό μου ότι αυτό που κάνω είναι καλό, αρέσει, πήρα αρκετά θετικά σχόλια, πήρα και σχόλια μέσα από τα οποία μπορώ να βελτιωθώ. Είμαι σίγουρος ότι χωράει πολύ περισσότερη βελτίωση ακόμα. Αλλά είναι μια διαδικασία που σε φέρνει σε επαφή με πολλοί κόσμο, με πολλούς αναγνώστες, με πολλούς άλλους συγγραφείς. Είναι μια διαδικασία που σε εξελίσσει. Αυτό είναι μου αρέσει πάρα πολύ. Και μαθαίνεις πράγματα και για τον εαυτό σου. Και για τον εαυτό σου. Εσένα τι σου έχει προσφέρει γενικότερα, τι σου έχει μάθει, πώς νιώθεις ότι έχεις μια καλύτερη εκδοχή. Δεν θέλω να σε καθοδηγήσω, αλλά εσύ πιστεύεις ότι είσαι καλύτερος μετά από αυτό? Σίγουρα νιώθω ότι είμαι καλύτερος, γιατί νιώθω σίγουρα και εγώ, εντάξει, ιδίως γράφοντας το δεύτερο βιβλίο πια, το Μήνυμα, ότι είμαι σε πολύ μεγαλύτερη επαφή με τα συναισθήματά μου. Εκεί πλέον, όταν άρχισα να γράφω το Μήνυμα, που είναι αυτοτελείς ιστορίες, που είναι διηγήματα, πολλά από αυτά υποκινήθηκαν από ένα προσωπικό βίωμα. Σε πολλά από αυτά υπάρχει ένα προσωπικό βίωμα και όχι μόνο υπάρχει προσωπικό βίωμα που αξιοποιήθηκε, υπάρχουν ιστορίες της οικογενειακής προϊστορίας, υπάρχουν προσωπικά βιώματα, αλλά πολλές φορές καθοδηγήθηκε και από μια εσωτερική ανάγκη. Δηλαδή, ένιωθα πια την ανάγκη να γράψω. Δεν ήταν μια δοκιμή. Είχα αυτό το εργαλείο στα χέρια μου, είχα έντονα συναισθήματα μέσα μου, για χύψη λόγους κάθε φορά, θετικά ή αρνητικά, και ένιωθα την ανάγκη αυτά κάπως να εκφραστούν, κάπως να αποτυπωθούν. Εκεί πλέον ήταν και διέξοδος αυτών των συναισθημάτων, τα οποία τα έχω επικοινωνήσει. Και συνεχίζω να τα επικοινωνώ, γιατί μετά τη συλλογή αυτών των διηγημάτων, γράφω αυτοτελή διηγήματα, συνεργάζομαι με ένα-δύο λογοτεχνικά site που τα δημοσιεύουν κατά καιρούς. Το τελευταίο, το οποίο δεν περιέχθηκε στο Μήνυμα, είναι η Κραυγή που δημοσιεύτηκε στο Culture Book. Ένα λογοτεχνικό site που δημοσιεύτηκε το Δεκέμβριο που μας πέρασε το 25. Και πιστεύω δεν θα είναι και το τελευταίο. Ναι, σίγουρα. Μετράμε ακόμα. Ναι, επιστρέψαμε στην παλιά καλή συνταγή. Γιατί με το φίλο μου, τον Σπύρο τον Παπαλέξη, που γράψαμε μαζί τη Μάσκα, ήταν ένα εγχείρημα που μας άρεσε πάρα πολύ, το απολαύσαμε και το επαναλάβαμε. Το επόμενο λοιπόν βιβλίο που θα βγει σε περίπου 1,5 χρόνο από τώρα είναι πάλι ένα κοινό μας μυθιστόρημα με τον Σπύρο Παπαλέξη. Είναι πάλι μια ιστορία που έχει ένα ιστορικό υπόβαθρο, έχει ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο, έχει ένα εσωτερικό χαρακτήρα. Θεωρώ ότι είναι καλύτερο από τη Μάσκα. Οπότε θα περιμένουμε να το δούμε όταν θα σχηματοποιηθεί. Κοίταξε, οτιδήποτε επιδέχεται πάντα βελτίωση. Ποτέ δεν είμαστε ευχαριστημένοι ο εαυτός μας με αυτά που κάνουμε. Οπότε καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λες. Και σε έχουμε να πάει όπως το θέλεις εσύ. Πιστεύεις επίσης ότι η συγγραφή, γενικότερα, να το πάμε σε γενικότερο πλαίσιο, μπορεί να λειτουργήσει και ως όχι μόνο θεραπεία στην ψυχή,
αλλά και ως θεραπεία από τον κόσμο που ζούμε, τον σημερινό, που πλημμυριζόμαστε από πληροφορίες, είναι σαν διέξοδος και ουσιαστικά ανθρώπινη. Δηλαδή, μία ανάπαυλα από την καθημερινότητα, από το να πάρω το κινητό μου και να σκρολάρω στο Instagram, ας πούμε, να πάρω ένα κομμάτι χαρτί και να βγάλω, να αποτυπώσω τα συναισθήματά μου. Έχεις πολύ δίκιο. Η λογοτεχνία είναι είτε τη διαβάζεις σαν αναγνώστης, είτε επιχειρήσεις να τη γράψεις. Γιατί θα έρθει μετά, με ενδιαφέρει πάρα πολύ το θέμα του ποιος μπορεί να γράψει λογοτεχνία και πώς, αν θες να το συζητήσουμε. Είναι μια διέξοδος, σίγουρα, μια παύση από όλο αυτό το καταιγισμό πληροφοριών που δεχόμαστε. Είναι όμως και ένας τρόπος τακτοποίησης του κόσμου. Έλεγε ο Μιχάλης Γκανάς ότι η λογοτεχνία, η ποίηση, προκειμένου που έγραφε αυτός, είναι ένας τρόπος να βάζουμε σε τάξη τον κόσμο. Να στρέφουμε όλο αυτό τον κικαιώνα πληροφοριών, να στρέφουμε το μεγεθυντικό φακό σε αυτό που είναι σημαντικό εκείνη τη στιγμή για μας. Αυτό νομίζω το κάνει η λογοτεχνία. Είτε τη διαβάζεις τη λογοτεχνία που σου αρέσει, είτε δημιουργείς κάτι, παράγεις λογοτεχνία. Εστιάζεις στην ουσία. Εστιάζεις αυτόν που εσύ θεωρείς εκείνη την ώρα σημαντικό μέσα σε όλο αυτό το κικαιώνα πληροφοριών που έχεις. Οπότε έχει και μια τέτοια διάσταση και σίγουρα είναι σε έναν βαθμό ευεργετική για όλους μας. Όπως πολλά άλλα πράγματα, δεν είναι μόνο αυτό. Αλλά σίγουρα είναι και η λογοτεχνία, η οποία σήμερα έχει δυστυχώς περάσει σε ένα δεύτερο, έχει μια ύφεση, έχει περάσει σε ένα δεύτερο ρόλο. Υπάρχει ευτυχώς, τουλάχιστον για την Ελλάδα μπορώ να σου πω, δεν μπορώ να σου πω για τη Γαλλία με σιγουριά, αλλά στην Ελλάδα υπάρχει μεγάλη παραγωγή λογοτεχνικών κειμένων, πράγμα που σημαίνει ότι ο κόσμος νιώθει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση να γράφει λογοτεχνία από ό,τι στο παρελθόν. Υπάρχει όμως πολύ μικρή αναγνωστική βάση. Η αναγνωστική βάση στην Ελλάδα, στους Έλληνες γενικά, είτε είναι στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, έχει περιοριστεί. Ο κόσμος δεν διαβάζει σήμερα λογοτεχνία. Παρόλο που αυτή έχει ένα τόσο σημαντικό χαρακτήρα, όπως είπες, ανάπαυλας και τακτοποίησης του κόσμου στην καθημερινότητά μας. Και νομίζω ότι είναι γιατί υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη για διαφυγή από την καθημερινότητα, αυτό που λες, αλλά και λιγότερη υπομονή από την άλλη ως αναγνώστης. Δηλαδή, προτιμάω, είμαστε στην ταχύτητα. Έχουμε εκπαιδευτεί στην ταχύτητα. Ξέρεις, τώρα ποιος ξεφυλίζει μια σελίδα, κατάλαβες, Ναι, μπορώ εύκολα να δω χιλιάδες πληροφορίες μπροστά μου. Που αυτό είναι το επιχείρημα το αρνητικό. Αλλά νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία διέξοδος, είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά. Ναι, έχεις πολύ δίκιο σε αυτό που είπες, ότι δεν υπάρχει υπομονή. Γι' αυτό και το δεύτερο βιβλίο μου, το μήνυμα, περιέχει μικρές ιστορίες που μπορείς να τις διαβάσεις σε 10-15 λεπτά, που ικανοποιούν για μένα αυτή την ανάγκη του ανθρώπου να μην διοχετεύσει πάρα πολύ χρόνο σε αυτή τη δραστηριότητα. Δηλαδή, μπορείς με 10-15 λεπτά την ημέρα να διαβάσεις ένα ολοκληρωμένο λογοτεχνικό κείμενο, μια ιστορία, μέσα σε αυτόν τον ελάχιστο χρόνο μέσα στη ζωή σου. Μπορείς να το βάλεις, θα σου κάνει καλό. Και όχι μόνο μπορείς να το βάλεις διαβάζοντας, μπορείς να το βάλεις και γράφοντας. Γιατί για μένα οποιοδήποτε μπορεί να γράψει λογοτεχνία. Δεν είναι προνόμιο κάποιων λίγων ανθρώπων. Υπάρχουν όμως κάποιοι που λένε: «Οκ, αποκλείεται, δεν το έχω, δεν γράφω». Τι θα τους έλεγες? Κοίταξε, δεν σημαίνει ότι το ότι οποιοδήποτε μπορεί να γράψει λογοτεχνία, δεν σημαίνει ότι όλοι πρέπει να γράψουν. Σε κάποιους ανθρώπους μπορεί να μην αρέσει, μπορεί να μην ταιριάζει, αλλά σε αυτούς που νιώθουν ότι τους αρέσει και τους ταιριάζει και το θέλουν, εγώ λέω ότι δεν πρέπει να το φοβούνται. Είναι όπως οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα για την οποία προετοιμάζεσαι, οποιοδήποτε άλλο χόμπι ή ενασχόληση, μέχρι να το κάνεις, προετοιμάζεις και κάνεις κάποια βήματα για να φτάσεις εκεί. Έτσι είναι και με τη λογοτεχνία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις να γράψεις είναι να διαβάσεις πολύ. Αν δεν διαβάσεις, δεν μπορείς να γράψεις. Για πάρεις έμπνευση, ναι. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Σίγουρα το δεύτερο βήμα που μπορείς να κάνεις είναι να δοκιμάσεις. Αν δεν γράψεις, αν δεν παράγεις κάτι το οποίο είναι πρωτόλιο, προσχηματικό στην αρχή, δεν έχει την ποιότητα που θέλεις, δεν μπορείς να φτάσεις ποτέ στην ποιότητα που εσένα θα σε ικανοποιήσει. Και επίσης, σε όλα τα πράγματα συμβαίνει αυτό. Νομίζω δεν θα είσαι και ποτέ έτοιμος να το Ναι. κάνεις. Δεν θα πεις: «Α, ωραία, ας γράψω». Δεν είσαι ποτέ έτοιμος. Και το τρίτο που μπορείς να κάνεις φυσικά, το οποίο δεν είναι και αναγκαίο για μένα, αλλά είναι σίγουρα χρήσιμο, είναι να πάρεις τεχνικές πληροφορίες που σε βοηθούν. Όλα αυτά τα σεμινάρια δημιουργικής γραφής, τα μαθήματα δημιουργικής γραφής, σίγουρα σου δείχνουν μια μέθοδο, έναν τρόπο, κάποια tips, σε βοηθούν. Δεν είναι απαραίτητα πάντα. Πολλοί άνθρωποι καθοδηγούνται από το ένστικτο στη λογοτεχνία και αυτό είναι μια χαρά. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά σίγουρα πρέπει να προετοιμάσεις τον εαυτό σου και να τον φέρεις και σε μια κατάσταση εσωτερικά, να τον προετοιμάσεις σε χρόνο αλλά και εσωτερική πληρότητα για να μπορέσει αυτό να εκφραστεί και να αποτυπωθεί μετά και στη γραφή του ανθρώπου. Αυτό είναι και το καλύτερο μέσο. Να ουσιαστικά να εξοπλίζουμε τον εαυτό μας με την θέληση και με την τεχνική γνώση ταυτόχρονα, έτσι ώστε να μπορούμε να αποτυπώσουμε. Αλλά είναι κάτι που μπορούν να το κάνουν όλοι, οποιοδήποτε. Δεν υπάρχει
μόνο ένας άνθρωπος ή μια κατηγορία ανθρώπων ή λίγοι και εκλεκτοί που έχει τύχει να έχουν σχέση με τη λογοτεχνία. Όχι. Πιστεύεις ότι όσο μπορεί η συγγραφή να βοηθήσει στα αρνητικά, μπορεί και στα θετικά συναισθήματα? Δηλαδή, πώς όταν δεν είμαι καλά, ας πούμε, τρέχω, ή όταν είμαι πολύ ενθουσιασμένη, πάλι τρέχω. Πιστεύεις ότι λειτουργεί το ίδιο και η συγγραφή? Ναι, Είμαι σίγουρα. πολύ ερωτευμένη, θέλω να γράψω κάτι. Εννοείται. Είμαι πολύ. Έχω κατάθλιψη, θέλω να γράψω κάτι. Όλα τα συναισθήματα εκφράζονται μέσα από τη λογοτεχνία και όχι μόνο θετικά και αρνητικά συναισθήματα, αλλά και προσωπικές σου ιστορίες. Μερικές φορές κάτι έχεις ακούσει, κάτι έχεις ζήσει και θες με έναν τρόπο να το διαιωνίσεις. Που μπορεί να είναι. Να μην είναι το βασικό σου κίνητρο η αποτύπωση του συναισθήματος, αλλά η αποτύπωση της ιστορίας. Να μην χαθείς τη λύθη του χρόνου. Η λύθη του χρόνου είναι το μεγαλύτερο στοίχημα με το οποίο παλεύουν οι άνθρωποι από καταβολής κόσμου. Ναι, για να το έχεις ως ανάμνηση δική σου. Να μείνει, να αποτυπωθεί. Είτε είναι θετικό είτε είναι αρνητικό. Ακριβώς. Και αν είναι αρνητικό, ίσως είναι και μια ανακούφιση. Είναι. Πολλές φορές και εγώ ίδιος έχω γράψει και με προσωπικά βιώματα και χωρίς προσωπικά βιώματα πολύ δυσάρεστες ιστορίες, οι οποίες όμως σε ανακουφίζουν. Μάλιστα μία από αυτές, η ομώνυμη το μήνυμα, μιλάει και για ένα θέμα το οποίο είχατε μιλήσει από ό,τι θυμάμαι εδώ στο Πάρ' το Αλλιώς, για τα τέλη. Μια πάρα πολύ δυσάρεστη ιστορία, η οποία θεωρώ ότι μερικές φορές όταν την προσεγγίζεις και λογοτεχνικά και την ακουμπάς με το συναίσθημα, μπορεί και αυτή να σε βοηθήσει και να ενταξινομήσεις και να ικανοποιήσει τον εσωτερικό σου κόσμο. Και να ταυτιστείς Και με να κάποιες ταυτιστείς. ιστορίες. Και να... εσύ από το δικό σου βιβλίο, ποια ιστορία θα ξεχώριζες? Και γιατί και ποιο ήταν το συναίσθημα που σε... σου βάζω δύσκολο τώρα. Ποιο ήταν το συναίσθημα που σε κινητοποίησε να την γράψεις? Κοίταξε, θα μπορούσα να σου πω γιατί έχει 20 ιστορίες, 20 διαφορετικές εκδοχές. Σου μίλησα όμως ήδη για το μήνυμα, να μην μιλήσω πάλι για αυτό. Σου μιλήσω γιατί μία από τις πιο αγαπημένες μου, που είναι τα λουλούδια, που είναι η ιστορία του θανάτου της γιαγιάς μου, η οποία είναι μια πολύ προσωπική ιστορία για μένα, την οποία το βασικό μου κίνητρο που ήθελα να την αποτυπώσω ήταν να μην χαθεί από τη λύθη του χρόνου αυτή η ιστορία και να αποτυπωθεί η δύναμη των συναισθημάτων που εγώ κάποτε έζησα μέσα από αυτή την ιστορία. Και ήταν και ένας φόρος τιμής, αν θέλεις, έναν άνθρωπο που δεν είναι πια κοντά μας. Και για μένα είναι τόσο σημαντική, το νιώθω ακόμα ότι είναι τόσο σημαντική, γιατί κάθε φορά που το διαβάζω κλαίω. Εγώ, δεν ξέρω για τους άλλους. Εγώ πάντως κάθε φορά καταβάλουμε από πολύ έντονα συναισθήματα. Και εμείς είχαμε συγκινηθεί όλοι με την αναπαράσταση της Ιωάννας στην παρουσίαση του βιβλίου σου. Οπότε όταν έχεις γράψει κάτι το οποίο μετά από κάποιο καιρό συνεχίζει να έχει αυτό το αποτύπωμα επάνω σου, νιώθεις μια ικανοποίηση ότι παρήγαγες κάτι το οποίο έχει μια σχετική αξία. Ναι, είναι ένας τρόπος να φυλακίσεις κάτι το τόσο δικό σου. Είναι περίεργο πως η συγγραφή είναι κάτι το πολύ προσωπικό, το οποίο μπορεί να γίνει τόσο πολύ κοινό. Ναι. Αυτή είναι η μαγεία της, νομίζω. Κοίταξε, νομίζω στη λογοτεχνία, αν δεν είσαι έτοιμος να εκτεθείς, δεν μπορείς να γράψεις. Είναι ένα από τα πράγματα τα οποία είναι στο κομμάτι της προετοιμασίας που είπαμε. Πρέπει να προετοιμάσεις τον εαυτό σου να είναι ικανός να εκτεθεί. Και η έκθεση δεν είναι κάτι κακό. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι μπορεί να μην είναι για όλους, αλλά δεν είναι κάτι κακό. Είναι όταν μοιράζεσαι πράγματα με κάποιον άλλον, είναι ένας τρόπος να συνδεθείς μαζί του. Γιατί καταλαβαίνεις ότι τον αφορούν τελικά. Ναι. Δηλαδή κάτι το προσωπικό, λες, δεν. Αυτός είναι και ο λόγος που έκανα και εγώ podcast. Κάνω συνέντευξη στον εαυτό μου. Βλέπεις, ναι. Για να. Κάτι το οποίο σε τρώει μέσα σου ή θέλεις να μοιραστείς, μπορεί τελικά να απασχολεί και άλλον. Και είμαι και σίγουρος ότι και εσύ εκτίθεσαι εδώ, κάνοντας αυτό το podcast, ναι. Αλλά μοιράζεσαι πράγματα όπως μοιράζονται και οι καλεσμένοι σου. Και δεν είναι εύκολο αυτό. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι θετικό και σε φέρνει σε επαφή με τον άλλον. Είτε αυτός ο άλλος είσαι εσύ σήμερα που κάνουμε αυτό το podcast, είτε είναι οι ακροατές σου, είτε οποιοδήποτε άλλος. Έτσι είναι ένας τρόπος σύνδεσης. Και η σύνδεση λείπει στις μέρες μας. Λείπει. Είμαστε στον κόσμο της αποξένωσης, είμαστε έναν κόσμο αποξενωμένο. Αν μπορούσες να κάνουμε ένα πολύ ωραίο ρεζουμέ, τώρα θα σε βάλω έκπληξη κλείσιμο, αν μπορούσες να δώσεις συνήθως κλείνει το podcast με 3 tips, 3 γενικότερες συμβουλές που θα θέλαμε να δώσουμε στο κοινό. Σίγουρα σχετικά με τη συγγραφή, αλλά τι θα ήθελες να θυμούνται οι άνθρωποι? Τι θα συμβούλευες κάποιον που δεν είναι καλά σήμερα? Αν δεν είσαι καλά, διάβασε λογοτεχνία, γράψε λογοτεχνία και αγάπα τον εαυτό σου. Αν τον αγαπήσεις, θα φτάσει για μένα και στη λογοτεχνία.
Οπότε πιστεύεις το κλειδί βρίσκεται στην εξερεύνηση αυτού του κόσμου. Ναι. Του τόσο πλούσιου κόσμου, τον οποίο έχουμε λίγο ξεχάσει. Τον έχουμε λίγο ξεχάσει. Ή τον φοβόμαστε να τον εξερευνήσουμε στην πραγματικότητα. Τον αφήνουμε κάπου κλειδωμένο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Με αυτόν τον τρόπο θα ήθελα να κλείσουμε το σημερινό μας podcast. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Ήταν τιμή μου. Πολύ ωραία συζήτηση. Θα δώσω κι εγώ ένα τέταρτο tip να σε συμπληρώσω, λέγοντας ότι ξεκίνα αυτό που σου αρέσει, ξεκίνα να γράφεις, μην το φοβάσαι γιατί ποτέ δεν θα νιώθεις έτοιμος, ακόμα και αν δεν νιώθεις ότι έχεις τα απαραίτητα όπλα, θα τα βρεις. Γενικά ξεκίνα ό,τι σου αρέσει και ό,τι λέει η καρδιά σου και θα βρεις τον δρόμο με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Πάρ' το αλλιώς στο επόμενο επεισόδιο. Σε ευχαριστούμε!